Μέσα από τον διάλογο, αδελφοί μου, του Κυρίου και της Σαμαρίτιδος, του Θεού και του ανθρώπου, αποκαλύπτεται ότι η ζωή μας έχει δύο επίπεδα. Άλλωστε, όταν ο άνθρωπος μιλά με τον Θεό, τότε πραγματικά αυτός ο διάλογος, αυτή η σχέση είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτική. Έτσι λοιπόν αποκαλύπτονται τα δύο επίπεδα της ζωής μας. Το πρώτο επίπεδο είναι η καθημερινότητά μας. Είναι αυτή με την οποία πηγαίνει φορτωμένη η Αγία Φωτεινή στο φρέαρ του Ιακώβ. Είναι αυτή η καθημερινότητα την οποία μέσα από τον διάλογο αρχικά καταθέτει στον Χριστό. Είναι αυτή η καθημερινότητα από τον κόπο τον οποίο προσπαθεί να βγει η Αγία Φωτεινή. Και γι' αυτό όταν εκείνος της λέει ότι μπορώ να σου δώσω νερό, τότε εκείνη του λέει το νερό που δεν τελειώνει. Το νερό που όταν το πιει ο άνθρωπος δεν διψά πάλι. Λέγοντας για την χάρη του Θεού, τότε εκείνη του ζητά να βγει από τον κόπο και τον μόχθο της καθημερινότητας, δηλαδή να της δώσει αυτό το νερό, έτσι ώστε να μην πηγαίνει από το σπίτι της στο φρέαρ φορτωμένη με την κανάτα να παίρνει νερό. Αρχικά λοιπόν βλέπουμε να αποκαλύπτεται η βαρύτητα μιας καθημερινότητας. Είναι η καθημερινότητα μέσα στην οποία και εμείς διαλυόμαστε. Είναι η καθημερινότητα μέσα στην οποία πνιγόμαστε. Αυτό προσπαθεί να καταθέσει. Αυτή την πλήξη, αυτό τον μόχθο, αυτό τον κόπο, αυτό το άγχος της καθημερινότητας. Όταν όμως, αδελφοί μου, ο άνθρωπος μιλά με τον Θεό, τότε πραγματικά βρίσκεται σε ένα πνευματικό αεροδιάδρομο. Δηλαδή, τον παίρνει ο Χριστός μέσα από την καθημερινότητά του και τον ανεβάζει σε αυτό το άλλο επίπεδο. Σε αυτό το επίπεδο στο οποίο δεν έχουμε ανέβει και γι' αυτό πολλές φορές δεν μπορούμε χωρίς αυτή την χάρη, χωρίς αυτή την δύναμη, χωρίς αυτή την αγάπη, χωρίς αυτή την υπομονή να σηκώσουμε την καθημερινότητά μας. Έτσι λοιπόν της κάνει της λέει κάτι μέσα από την ζωή της, μέσα από την καθημερινότητά της. Πήγαινε να φωνάξεις τον άνδρα σου. Και τότε εκείνη του απαντά, δεν έχω άνδρα. Και της λέει ο Κύριος, ο οποίος κρατά την ζωή ημών άπασαν όλη μας τη ζωή στο χέρι του. Της λέει ο Κύριος, καλά είπες, άνδρα δεν έχεις. Είχες 5 άνδρες και αυτός που έχεις, άνδρα σου δεν είναι. Τι είναι αυτό το οποίο όμως, αδελφοί μου, της αποκαλύπτει? Της αποκαλύπτει ότι ακόμη και οι άνθρωποι έχουν γίνει καθημερινότητα. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι γεμίζουν ασφιχτικά την καθημερινότητά μας, αλλά η δική τους η παρουσία είναι άδειασμα της δικής μας της καρδιάς. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτούς τους ανθρώπους, δεν τους είδε η Αγία Φωτεινή μέσα στην καρδιά της. Δεν γέμισαν την καρδιά της, κάλυψαν τις ανάγκες της και βρέθηκαν μέσα στην καθημερινότητά της. Έχει ήδη η Αγία Φωτεινή αρχίσει να ανεβαίνει και αυτό το ανέβασμα οφείλεται στην παρουσία του Χριστού. Και βλέπει ότι αυτοί οι άνδρες που πέρασαν από τη ζωή της, άνδρες της δεν ήταν. Την καρδιά της δεν την κάλυψαν. Την ψυχή της δεν την γέμισαν. Γέμισαν απλά την καθημερινότητά της και κάλυψαν προσωρινά τις ανάγκες της. Όμως, αδελφοί μου, βλέπουμε ότι μετά από αυτόν τον λόγο η Αγία Φωτεινή εκείνο φτάνει πραγματικά εκεί όπου βρίσκεται το γεγονός που μπορεί να καλύψει και να γεμίσει την ζωή του ανθρώπου, που μπορεί να ξεδιψάσει τον άνθρωπο. Και γι' αυτό ρωτά τον Κύριο για την λατρεία του Θεού. Ας προσέξουμε, αδελφοί μου, γιατί πραγματικά η λατρεία του Θεού έχει σχέση με τους 5 αυτούς ανθρώπους, τους 6 αυτούς ανθρώπους, οι οποίοι τελικά στάθηκαν δίπλα της, αλλά όχι μέσα της. Ας προσέξουμε το γεγονός. Τι όμως είναι η λατρεία του Θεού? Τη ζητά να μάθει για την λατρεία του Θεού.
Του ζητά να μάθει για την λατρεία του Θεού. Τι όμως είναι αληθινά αυτή η λατρεία του Θεού? Λατρεία του Θεού τι είναι, αδελφοί μου? Το να επιθυμήσει, να ποθήσει, να λαχταρίσει ο άνθρωπος, να ανταποκριθεί σε αυτήν την αγάπη του Θεού. Αυτό σημαίνει λατρεία. Κάθε έκφραση που δηλώνει πόθο, προσευχή, παράκληση, οικεσία, δώσιμο στον Θεό, είναι λατρεία για τον Θεό. Όμως ας δούμε πραγματικά τι είναι λατρεία. Λατρεία, λέει ένας μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας μας, είναι η ταπείνωση. Τι σημαίνει όμως αυτό, αδελφοί μου? Τι σημαίνει αυτό? Ακούσαμε θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμμένον, καρδία συντετριμένη και τεταπεινωμένη. Δηλαδή η ταπείνωση είναι λατρεία στον Θεό, είναι θυσία στον Θεό, είναι δώσιμο στον Θεό. Τι άλλο μπορεί να είναι δώσιμο στον Θεό? Η αληθινή αγάπη είναι δώσιμο στον Θεό. Η πραγματική γνήσια φιλανθρωπία είναι δώσιμο στον Θεό. Η αρετή, η καλλιέργεια της αρετής είναι δώσιμο στον Θεό. Άρα, αδελφοί μου, ο άνθρωπος δεν ψάχνει να λατρέψει τον Θεό, αλλά ζώντας την αρετή, καλλιεργώντας την ταπείνωση, μένοντας στο θέλημα του Θεού, γίνεται ολόκληρος λατρεία στον Θεό. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος που γίνεται λατρεία στον Θεό, ορθά πιστεύει. Η ορθή πίστη είναι λατρεία στον Θεό. Πιστεύει ορθά και γι' αυτό ζει και ορθά. Αυτό το γεγονός της ορθής πίστεως και του τρόπου της ζωής, της πράξεως και της θεωρίας, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας μας, κάνουν τον άνθρωπο ολόκληρο θυσία στον Θεό που θυσιάστηκε για τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν βλέπουμε έναν άνθρωπο να γίνεται ολόκληρος λατρεία. Γι' αυτό ο Κύριος λέει ότι ο Θεός, οι αληθινοί προσκυνητές θα λατρεύουν παντού όπου βρίσκονται τον ίδιο τον Θεό. Με ποιον τρόπο? Με την ζωή τους. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος λατρεύει τον Θεό με αυτόν τον τρόπο, αυτός ο άνθρωπος είναι ναός του ζώντος Θεού, είναι ναός του Παναγίου Πνεύματος. Δεν καλούμαστε απλά να έρθουμε στο ναό, ερχόμαστε στο ναό για να γίνουμε ναός. Λατρεύουμε, προσπαθούμε, προσευχόμαστε για να γίνουμε προσευχή. Λατρεύουμε τον Θεό για να γίνουμε λατρεία. Και όταν γίνουμε λατρεία, αδελφοί μου, τότε εδώ θα δούμε το κενό το οποίο εξομολογήθηκε η Αγία Φωτεινή. Όταν γίνουμε λατρεία στον Θεό, τότε αυτή η λατρεία θα έρθει και θα γίνει μία προέκταση μέσα στις σχέσεις μας. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Θα πλησιάζω τον άλλον τον άνθρωπο, όχι για να γεμίσω την καθημερινότητά μου, όχι για να τον εκμεταλλευτώ, όχι για να χορτάσουν τα πάθη μου, όχι για να τον υποτάξω. Θα πλησιάσω τον άλλον τον άνθρωπο γιατί συνειδητοποιώ ότι ο άλλος ο άνθρωπος είναι δρόμος μου προς τον Θεό, είναι λαβίδα που κοινωνώ τον Θεό. Μέσα από τον άνθρωπο βλέπω τον Θεό. Αγαπώντας τον άνθρωπο αποδίδω αγάπη στον Θεό. Άλλωστε μην ξεχνούμε αυτό που λέει ο Κύριος. Αν ποτίσατε, αν ταΐσατε, αν σκεπάσατε, εάν φιλοξενήσατε, εάν επισκεφθήκατε, εάν γίνατε δηλαδή αγάπη στον άλλον, σαν να το κάνατε σε μένα είναι. Οπότε η Αγία Φωτεινή δεν έβλεπε κάποιον άνθρωπο μέσα στην καρδιά της, γιατί πολύ απλά αυτούς τους ανθρώπους δεν τους είχε ζήσει μέσα από τον Θεό. Δεν είχαν αυτές οι σχέσεις Θεό. Και γι' αυτό βλέπουμε, αδελφοί μου, ακόμη και οι σχέσεις που δεν έχουν Θεό δεν πρόκειται να μας γεμίσουν. Θα μας αδειάσουν, θα μας εξαντλήσουν, θα μας σκοτήσουν, θα μας διαλύσουν αυτές οι σχέσεις. Τον άλλον τον άνθρωπο όταν τον πλησιάζω για να καλύψω τα της καθημερινότητός μου και των αναγκών μου, τότε αδειάζω εκείνον και αδειάζοντας και έναν άνθρωπο αδειάζω και εγώ ίδιος. Όταν όμως πλησιάσω τον άνθρωπο και τον βλέπω ως εικόνα Θεού και τον σεβαστώ και τον τιμήσω και τον αγαπήσω σαν να έχω ενώπιόν μου τον Θεό, τότε γίνομαι εκείνη την στιγμή μέσα από τη σχέση μου με τον άλλον λατρεία στον Θεό. Αδελφοί μου, εάν κάτι δεν γίνει Θεό στην ζωή μας, είτε είναι σκέψη, είτε είναι πράξη, είτε είναι σχέση, είτε είναι χρόνος,
είναι καταδικασμένο σε θάνατο. Και μέσα σε αυτό θα πεθαίνουμε και εμείς καθημερινά. Έτσι λοιπόν μας δείχνει σήμερα αυτό το άλλο επίπεδο. Μπορούν τα πάντα, η συζυγία, η σχέση με τα παιδιά, η φιλία να γίνουν λατρεία στον Θεό. Και όπου ζει ο άνθρωπος δεν θα ζει μέσα σε αυτή την πνιγυρή καθημερινότητα, αλλά σε αυτό το πνευματικό επίπεδο που θα μπορεί να σηκώνει και την βαρύτητα της καθημερινότητός του. Αυτό έρχεται σήμερα να μας δώσει ο Κύριος. Αδελφοί μου, η πορεία της ανθρωπότητος, αλλά και η δική μας τη ζωή, χαρακτηρίζεται από 3 πηγάδια. Ας τα προσέξουμε. Το πρώτο πηγάδι ποιο είναι? Είναι το πηγάδι του Ιωσήφ του Παγκάλου. Ας θυμηθούμε την ζωή, την πορεία του Ιωσήφ του Παγκάλου, αυτού του δικαίου, αυτού του ταπεινού, αυτού του απλού, αυτού του φιλάνθρωπου, αυτού που κατάφερε να γίνει λατρεία στον Θεό ολόκληρος. Και γι' αυτό δεν μπορούσε να μην συγχωρήσει τους αδελφούς του, οι οποίοι προσπάθησαν να τον αφανίσουν, οι οποίοι θέλησαν να τον πουλήσουν. Αυτός λοιπόν το πηγάδι του Ιακώβ, το πηγάδι του Ιωσήφ. Ποιο είναι το πηγάδι του Ιωσήφ? Είναι εκείνο στο οποίο στάθηκε ο Ιωσήφ, μικρό παιδί τότε, και ένιωσε το σπρώξιμο στην πλάτη από τα αδέλφια του. Τον έσπρωξαν μέσα στο πηγάδι. Η ζωή μας λοιπόν έχει αυτό το πηγάδι του Ιωσήφ. Γιατί μέσα στη ζωή μας δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά να σπρώχνουμε ο ένας τον άλλον, προσπαθώντας να τον αφανίσουμε. Από τη στιγμή που δεν έχει Θεό η σχέση, δεν μπορούμε τον άλλον να τον σεβαστούμε και να τον τιμήσουμε, αλλά μόνο να τον αφανίσουμε και να αφανιστούμε από τον δικό του αφανισμό. Η ζωή μας λοιπόν είναι ένα πηγάδι του Ιωσήφ. Σπρώχνουμε ο ένας τον άλλον, προσπαθώντας να μείνει ο ένας στην επιφάνεια και ο άλλος να χαθεί και να αφανιστεί. Έχουμε θυσιάσει πολλούς ανθρώπους. Αντί να γίνουμε θυσία στον Θεό, θυσιάσαμε τους άλλους. Και γι' αυτό είναι άδεια η ζωή μας, όπως ήταν και της Αγίας Φωτεινής, μέχρι να την ανυψώσει σε αυτό το άλλο επίπεδο, το πνευματικό ζωής ο Κύριος. Το δεύτερο πηγάδι. Το δεύτερο πηγάδι, αδελφοί μου, είναι το σημερινό πηγάδι. Είναι το πηγάδι του Ιακώβ. Τι σημαίνει αυτό? Βρίσκεται μέσα στην καθημερινότητά μας. Αν όμως εκεί αναζητήσουμε την αλήθεια, αν εκεί ποθήσουμε τον Θεό, αν εκεί πιστέψουμε στον Θεό, αν εκεί εξομολογηθούμε όλους όσους πρόξαμε στον αφανισμό, στο πηγάδι του Ιωσήφ που βρίσκεται μέσα στη ζωή μας, τότε αυτό το πηγάδι του Ιακώβ θα μας οδηγήσει σε ένα άλλο πηγάδι. Ποιο είναι αυτό? Αυτό που έζησε σήμερα η Αγία Φωτεινή. Η Αγία Φωτεινή πηγαίνει στο πηγάδι σκοτεινή και φεύγει φωτεινή. Πηγαίνει στο σκοτάδι άδεια και φεύγει αγία. Πηγαίνει στο πηγάδι δυστυχισμένη και φεύγει ευτυχισμένη, ξετχνώντας ακόμη και τον μόχθο της καθημερινότητάς της. Παράτησε και τη στάμνα εκεί. Αυτή που πριν ζητούσε, όπως εμείς ζητούμε αυτά τα προσωρινά μικροπράγματα και τις μικροχαρές από τον Θεό, ενώ εκείνος έρχεται να μας δώσει αυτά τα σπουδαία και τα αιώνια, έτσι πριν ζητούσε νερό για να μην πηγαίνω έρχεται, και τώρα ξεχνά αυτό το νερό, γιατί γέμισε με την αλήθεια, γλυκάθηκε με την παρουσία του Θεού, ανέβηκε επίπεδο ζωής. Είναι πλέον άλλος άνθρωπος στο πηγάδι αυτό της εξομολογήσεώς της ταπεινώσεώς της αναζήτησής της πίστης της. Σε αυτό το πηγάδι βαφτίστηκε και έπεσε στο τρίτο πηγάδι της ζωής της και της ζωής μας, που είναι το πηγάδι που είναι η πηγή του Σιλοάμ, η κολυμβήθρα του Σιλοάμ. Τι σημαίνει Σιλοάμ? Απεσταλμένος. Ποιος λέει το Ιερό Ευαγγέλιο ότι είναι ο απεσταλμένος? Είναι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Δηλαδή, εάν αφήσω το πηγάδι του Ιωσήφ, το πηγάδι του αφανισμού του αδελφού μου και του δικού μου του αφανισμού,
εάν φτάσω στην αναζήτηση και από την αναζήτηση στην δίψα την πνευματική και από την δίψα στην πίστη και από την πίστη φτάσω στον απεσταλμένο του Θεού, στον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, τότε βουτώ μέσα στον Θεό, αδελφοί μου. Αυτό είναι η Θεία Λειτουργία που ζήσαμε σήμερα. Αυτό είναι κάθε μυστήριο της Εκκλησίας. Να βουτήξουμε μέσα στον Θεό. Αυτό είναι η αληθινή λατρεία. Να βουτήξουμε μέσα στον Θεό. Και να βουτήξει ο Θεός. Τότε η ζωή μας θα είναι αγιασμός. Η ζωή μας θα είναι φωτισμός. Η ζωή μας θα είναι Θεός. Και μέσα σε αυτόν τον Θεό που θα βρούμε, λατρεύοντάς Τον με το κάθε τι που είμαστε, και με τον κάθε ένα που έχουμε και το κάθε τι που έχουμε, τότε η ζωή μας θα είναι αληθινή λατρεία. Μία λατρεία η οποία θα γεμίζει την ψυχή. Μία λατρεία η οποία θα χορταίνει και θα ξεδιψά υπαρξιακά τον άνθρωπο. Μία λατρεία η οποία θα αναδεικνύει τον άνθρωπο. Σε αυτό το πηγάδι να πέσουμε, σε αυτήν την λατρεία να φτάσουμε, τα πάντα λατρεία να γίνουν στον Θεό, και όταν γίνουν τα πάντα λατρεία, τότε στη ζωή μας να είμαστε βέβαιοι ότι αυτή η λατρεία ένα πράγμα θα γίνει. Χριστός. Η λατρεία θα γίνει Χριστός. Και αν η ζωή μας είναι ολόκληρη λατρεία, θα γίνει ολόκληρη Χριστός. Αδελφοί μου, αυτή είναι η θέση μας μέσα στην Εκκλησία. Ο πνευματικός μας αγώνας. Τα πάντα να γίνουν Χριστός. Αμήν. Του Κυρίου δεηθούμενοι ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε εφ' ημάς.